πάλι ο διοίκητης! Αγάπη μου, μην τέτοιαρίζεις. Μόνος είπες πριν από λίγο τη χρυσή καρδιά που έχει ο διοίκητης. Αγάπη μου, μπορεί να έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο! Ποιος είμαι εγώ που έχω το δικαίωμα ως αναμάρτητος να βάλω τον λίθον ή ως το μάσκον δάχτυλο? Έπρεπε όμως να με βλέπεις προηγουμένως στο γραφείο του νεόφωτου. Ναι, γιατί σε μένα ανέλεγε ο κλήρος να τον ανακοινώσω τον επικίνδυο της επιχειρήσεώς του. Τον γνωρίζω 30 χρόνια. Μου είχε μάθει πολλά. Ο διοικητής τον γνώριζε 40 χρόνια. Του είχε μάθει περισσότερα. Είμαστε και οι δυο οι καλύτεροι του φίλοι. Έπρεπε ένας από τους δυο μας, ή εγώ ή αυτός, να του μπήξει σαν τον Βρούτο το στιλέτο στην καροτίδα. Τον πιάσανε τα κλάματα. Τον Βρούτο. Όχι, τον Νεόχαρο. Καθόμαστε στον καναπέ και με πιάσανε και εμένα τα κλάματα. Αγκαλιαστήκαμε και επί 10 λεπτά κλαίγαμε. 70 χρόνια επιχειρηματικής δημιουργίας ήσαν αυτά. Σκεπτόμουν προχτές ακριβώς το ίδιο όταν διάβασα πως ένας σύντροφος του Κινεζικού Πρεσίδιου με εξολοθρεύτηκε από ένα φίλο του, χρόνια φίλο του και συναγωνιστή του, γιατί έτσι έπρεπε. Εκεί βέβαια ήταν αεροπορικό δυστύχημα. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι έτσι έπρεπε. Μην κλαις. Σαβάζεσαι το φίλο μου. Να σου πω κάτι να γελάσεις. Να σου πω το ανέκδοτο με τη μήνα. Πάμε. Είναι στα αλήθεια τραγική η τύχη των μεγάλων. Σήμερα ζουν, θριαμβεύουν και αύριο δεν υπάρχουν. Ο Νεόφωτος. Αν αύριο πεθάνει, ίσως δεις το όνομά του στην εγκυκλοπαίδεια. Ενώ ο Στάλιν, παραδείγματος χάρη, ο Μα. Τι θες να πεις αυτά. Πάμε να κοιμηθούμε. Έχει λοιπόν χρυσή καρδιά ο διοικητής μου. Ναι, δεν λέω. Μπορεί να έχεις δίκιο. Ο διοικητής, ό,τι και να γίνει, θα μπει στην εγκυκλοπαίδεια. Είχε άλλωστε και προοδευτικές ιδέες. Δεν λέω. Και έχει. Τι είναι η ζωή. Σκέψου. Πριν από λίγο, αυτό το κόκαλο ήταν ψάρι. Αυτό το ψάρι πριν από μερικές μέρες, αν δεν ήταν κατεψυγμένο, κολυμπούσε ελεύθερο όπως εγώ και εσύ στη βουλιαγμένη. Και γιατί να ξεχάσουμε και τη μύγα. Την κακόμερη τη μύγα που ποιος ξέρει ποιο χέρι μύγο σκοτώνει, τη σκότωσε. Ίσως και στην πιο γλυκιά τη στιγμή να παραγωγείς. Αλλά που μην το καλείς τόσο δυνατά θα ξεπλήσεις. Η ζωή μας λοιπόν είναι ένα ψέμα. Δεν κακόμερη να το διοικητή. Το μάτι του ψέμα, όλο και να πεις, είναι ο καλύτερος μεζές. Ελισάβε! Πεινάμε, εντάξει! Έρχεται ή δεν έρχεται εκείνο το ψητό κουνέλι? Δεν είναι ακόμα εντελώς έτοιμο, αλλά η σούπα είναι κιόλας πάνω στο τραπέζι. Σήμερα η σούπα. Και γιατί, σήμερα ειδικά η σούπα είναι πολύ καλή. Κανείς δεν είπε ότι η σούπα δεν είναι καλή. Λέω απλά ότι δεν τρώγεται γιατί είναι υπερβολικά ζεστή. Μα μια σούπα οφείλει να είναι ζεστή. Το δίκο σαν. Όχι όμως υπερβολικά ζεστή. Κάθε μέρα το ίδιο τροπάρι. Είτε βρίσκει τη σούπα πάρα πολύ ζεστή, είτε βρίσκει πάρα πολύ κρύα. Αλλά ένα θα σου πω. Αν δεν μαγειρεύω αρκετά καλά για σένα, δεν έχει παρά να πηγαίνει να τρώσει στο εστιατόριο. Α, αυτό δεν είναι καθόλου απαραίτητο. Η σούπα είναι νόστιμη μόνο που είναι υπερβολικά ζεστή. Τότε δεν έχει παρά να περιμένει να κρυώσει. Μα ούτε η κρύα σούπα μου αρέσει. Καμία κουβέντα. Ναι, ξέρω, άστο. Πες τη μετά το φαγητό. Κάθε μέρα πρέπει να γίνονται καρκάδες μέσα στο σπίτι μας. Δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Έλα τώρα, εσύ είσαι που δεν θέλεις να κάνεις αλλιώς.
Μήπως η ένοχη είμαι εγώ. Αλλά ποιος, εγώ έφτιαξα τη σούπα. Είναι σκοφτιαγμένη σούπα, είναι πάντοτε ζεστή. Ίσως να την έκανες υπερβολικά ζεστή. Υπερβολικά, ε. Α, όχι. Από αύριο θα βάζω ένα θερμόμετρο μες στην κατσαρόλα, ούτως ώστε κύριε σύζυγός μου να έχει τη σούπα του στη σωστή θερμοκρασία. Μια καλή μαγείρισα δεν χρειάζεται θερμόμετρο για να φτιάξει σούπα. Πρώτα γκρινιάζει και μετά κοροϊδεύει και από πάνω. Τι θα πει γκρινιάζω. Ως σύζυγος έχω κάθε δικαίωμα να πω πως για μένα η σούπα είναι υπερβολικά ζεστή. Σαν αρχίσει πάλι με αυτή την υπερβολικά ζεστή σούπα. Μες και την απελπισία. Δεν σου χρειάζεται η απελπισία. Οφείλεις μόνο να φέρνεις τη σούπα στο τραπέζι ακριβώς όπως πρέπει να είναι. Ούτε υπερβολικά κρυά, ούτε υπερβολικά ζεστή. Μα τώρα πια δεν είναι υπερβολικά ζεστή. Τώρα όχι. Αλλά όταν την έφερες ήταν υπερβολικά ζεστή. Κοιτάτε εδώ τα σταματάκια. Συνεχώς τα ίδια και τα ίδια. Πώς, τι σημαίνει αυτό. Ότι μου πηγαίνω φέρνει συνεχώς αυτή την υπερβολικά ζεστή σούπα! Α, εσύ σου να που έφερες αυτή την υπερβολικά ζεστή σούπα, όχι εγώ, μην τα συγκέεις! Είσαι και να είσαι ένας αντιρρησίας και τίποτα! Εγώ είμαι αντιρρησίας, αν είμαι αντιρρησίας τι είσαι! Εγώ κύριε είμαι άγγελος κυρίου! Τα φτερά που λείπουνε και το πας λεμάνω μόνο το χέρι, να πας στη μάνα σου αν δεν σ' αρέσει! Άντε, μπράβο! Τι είναι αυτή η ελόκοτη μυρωδιά? Κάτι μυρίζω κι εγώ. Είναι κάτι που μυρίζει σαν τσουρουφλισμένο. Μήπως πέταξες κανένα αναμένο τσιγάρο πάνω στο χαλί? Μα δεν έχω καπνίσει ακόμα! Και αν είχα καπνίσει, θα πέταγα το τσιγάρο στο τασάκι, όχι στο χαλί! Δεν ισχυρίστηκα τίποτα με σιγουριά. Απλά έκανα μια υπόθεση. Και βέβαια έχω το δικαίωμα να κάνω υποθέσεις. Έχετε καπνώσει τον τόπο μου! Ναι, δεν πήγαινε να δεις τι συμβαίνει! Παραδείγματος χάρη, δεν μπορώ να φοράω καπέλο πάνω στο κεφάλι. Στην εκκλησία όχι, αλλά δεν πηγαίνετε και συνεχώς στην εκκλησία. Όχι, μόνο από καιρόν εις καιρού. Θέλετε να πείτε μόνο από καιρού εις καιρόν. Μάλιστα. Θέλω ένα καπέλο που να μπαίνει και να βγαίνει. Μάλλον τα καπέλα μπαίνουν και βγαίνουν. Θέλετε μια τσόχινη ρεπούμπλικα ή ένα μελόν. Ένα γκρίζο. Θέλω να πω τι είδος σχήματος. Ένα σχήμα άχρωμο. Θέλετε να πείτε ένα σχήμα διακριτικό. Έχουμε από όλα τα είδη κομψού και διακριτικού σχήματος σε όλα τα χρώματα. Σε όλα τα χρώματα! Τότε ένα κίτρινο ανοιχτό. Μα καπέλα σε κίτρινο ανοιχτό μόνο στο καρναβάλι κυκλοφορούν. Δεν μπορείτε τέλος πάντων εσείς να φοράτε ανδρικό καπέλο σε κίτρινο ανοιχτό. Μα δεν θέλω να το φοράω. Θέλω να το βάζω επάνω στο κεφάλι μου. Με καπέλο κίτρινο ανοιχτό θα σας κοροϊδεύουν. Κι όμως, τα ψάφινα καπέλα είναι ανοιχτά κίτρινα. Α, ώστε θέλετε ένα καπέλο από ψάφι. Όχι! Με καπέλο από ψάφι υπάρχουν σοβαροί κίνδυνοι πυρκαγιάς. Δυστυχώς δεν υπάρχουν ακόμη καπέλα από αμύαντο. Έχουμε όμως ωραία τσόχινα καπέλα μαλακά. Οι μαλακές τσόχες παρουσιάζουν το μειονέκτημα να μην κάνουν θόρυβο όταν πέφτουν. Εν τη αυτή περιπτώσει θα πρέπει να αγοράσετε ένα κράνος. Αυτό κάνει θόρυβο όταν πέφτουν. Ως απλός πολίτης δεν έχω το δικαίωμα να φοράω κράνος. Α, τώρα θα πρέπει σύντομα να αποφασίσετε. Τι ακριβώς θέλετε ως καπέλο? Θέλω ένα καπέλο καινούριο. Μα μόνο καινούρια έχουμε. Και εγώ ακριβώς θέλω ένα καινούριο. Ναι, μα τι είδος? Ένα καπέλο ανδρικό. Μα δεν φτιάχνουμε γυναικεία καπέλα. Ούτε και εγώ θέλω γυναικείο καπέλο. Είσαστε πολύ δύσκολος πελάτης. Θα σας δείξω διάφορα καπέλα. Γιατί διάφορα? Εγώ ένα μόνο θέλω. Ένα κεφάλι έχω. Όχι.
Θα σας δείξω διάφορα για να έχετε δυνατότητα επιλογής. Δεν θέλω επιλογή. Θέλω ένα καπέλο που να μου κάνει. Βεβαίως. Ένα καπέλο πρέπει να σας κάνει. Αν μου πείτε το μέγεθος του κεφαλιού σας, θα σας βρω σίγουρα ένα που να σας κάνει. Το μέγεθος του κεφαλιού μου δεν είναι και τόσο μεγάλο όσο νομίζετε. Έχω 55 μέγεθος κεφαλής, αλλά θέλω ένα καπέλο νούμερο 60. Σε αυτή την περίπτωση το καπέλο θα σας ήταν υπερβολικά μεγάλο. Ναι, αλλά θα στέκεται καλά. Αν έχω ένα μικρότερο κατά 5 νούμερα θα πέφτει. Μα αυτό δεν έχει νόημα. Όταν κανείς έχει μέγεθος κεφαλιού 55, πρέπει να φοράει καπέλο νούμερο 55. Αυτό ισχύει ανέκαθεν. Ανέκαθεν. Αυτό είναι το λυπηρό. Ότι οι έμποροι μένουν προσκολλημένοι στις παλιές συνήθειες και στα παλιά έθιμα και δεν συμβαδίζουν με τη νέα εποχή. Μα τι σχέση έχει το μέγεθος του καπέλου με τη νέα εποχή? Επιτρέψτε μου. Τα κεφάλια των ανθρώπων δεν μένουν αιωνίως τα ίδια. Μεταβάλλονται διαρκώς. Εσωτερικά, αλλά όχι και εξωτερικά. Το πρόβλημα είναι εξαιρετικά μεγάλο. Μα κι εσείς θέλατε ακριβώς να μάθετε το μέγεθος. Όχι της νέας εποχής, αλλά του κεφαλιού σας. Εγώ θέλεις απλώς να σας εξηγήσω το εξής. Ότι οι άνθρωποι του παλιού καλού καιρού, όπως λέμε, είχαν κεφάλια διαφορετικά από τα σημερινά. Αυτό είναι ηλίθιο. Εννοείται πως κάθε άνθρωπος από τότε που υπάρχει ανθρωπότητα έχει το δικό του κεφάλι. Ωστόσο, ας μην ασχολούμαστε με τις ιδιαιτερότητες των κεφαλιών, αλλά με το μέγεθος του δικού σας κεφαλιού. Εμπρός λοιπόν, κάντε όπως σας λέω. Πάρτε αυτό εδώ το καπέλο νούμερο 55. Το καπέλο κοστίζει 15 μάρκα, είναι ωραίο, είναι καλοφτιαγμένο και επιπλέον είναι και μοντέρνο. Βεβαίως και θα κάνω όπως μου λέτε, γιατί είστε και του επαγγέλματος. Λοιπόν, το καπέλο είναι μοντέρνο, όπως είπατε. Μα εν τέλει, τι πάει να πει μοντέρνο σήμερα? Υπάρχουν κάτι κύριοι που θεωρούνται πρωτότυποι και που χειμώνα καλοκαίρι κυκλοφορούν δίχως καπέλο και ισχυρίζονται πως αυτό είναι η τελευταία λέξη της μόδας. Α, ως έτσι! Το να μην φοράς καπέλο είναι η τελευταία λέξη της μόδας. Εν τη αυτή περιπτώση, δεν θα αγοράσω καπέλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ah, que foi por isso.